Πάμε. Καλή σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία εδώ. Σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα για την οικογένεια του Σαλικού Θεάτρου. Είμαστε πραγματικά πανευτυχείς που είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε μια δράση η οποία δεν έχει ξαναγίνει στα πλαίσια της λειτουργίας του Σαλικού Θεάτρου. Από την αρχή που αναλάβαμε ως Δημοτική Αρχή, ο Δήμαρχος μας Θανάσης Μαμάκος και όλοι εμείς, υποσχεθήκαμε κατά το δυνατό ο Δήμος Λαρισαίων αλλά και οι δημοτικές επιχειρήσεις και οργανισμοί να ανοιχτούν στην κοινωνία και στους συμπολίτες μας με πρώτο μας μέλημα τους ανθρώπους που έχουν περισσότερη ανάγκη. Έτσι λοιπόν, παίρνουμε τη σκητάλη από τα προηγούμενα χρόνια, όπου είναι γεγονός πως το Θεσσαλικό Θέατρο ανταποκρινόταν πάντα στα μεμονωμένα αιτήματα των φορέων και των δομών και των σχολείων με άτομα με ειδικές δεξιότητες, και φέτος δοκιμάζουμε κάτι πολύ διαφορετικό. Για πρώτη φορά λοιπόν στην πόλη μας, το Θεσσαλικό Θέατρο δεν περιμένει τα αιτήματα, αλλά ανοίγει πρώτο την αγκαλιά του καθολικά σε όλα τα ΚΔΑΠ-ΜΕΑ του Δήμου Λαρισαίων, ιδιωτικά και δημοτικά, σε όλα τα ΚΔΙΦ και σε όλα τα ειδικά σχολεία του νομού Λάρισας. Είναι μια στρατηγική μας επιλογή να αναπτύξουμε και να δώσουμε προτεραιότητα στον κοινωνικό χαρακτήρα του Θεσσαλικού Θεάτρου. Για μας, το πιο σημαντικό περιφερειακό θέατρο της Ελλάδας δεν είναι απλά ένας χώρος που γίνονται παραστάσεις, αλλά είναι ένας χώρος σύνδεσης της πόλης με το θέατρό μας. Έτσι λοιπόν, έχουμε έρθει σε επαφή με περίπου 20 δομές και ειδικά σχολεία και έχουμε προγραμματίσει περίπου 10 δωρεάν παραστάσεις, πρωτοφανές στα χρονικά του Θεσσαλικού Θεάτρου, για να μπορέσουμε να υποδεχτούμε τους μικρούς μας φίλους, οι οποίοι θέλουν να περάσουν ευχάριστες ξένιες στιγμές και να απολαύσουν μια πολύ όμορφη θεατρική θέαση με ένα παιδικό χαρακτήρα γύρω από αυτό το έργο. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους οι οποίοι δώσαν την ψυχή τους σε αυτό το πρωτόγνωρο εγχείρημα, διότι ήταν πραγματικά τεράστιο σε όσον αφορά την οργάνωση και την παραγωγή του και την εκτέλεσή του. Στο Διευθυντή της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης και Φίλου, τον κύριο Νίκο Ζέρβα, στη Διευθύντρια της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, την κυρία Καραγιώργου, στον κύριο Γερογιώκα, που είναι Αντιδήμαρχος Παιδείας και Αθλητισμού, στους διευθυντές και εκπαιδευτικούς όλων των δομών και των σχολείων με τους οποίους έχουμε έρθει σε συνεννόηση, οι οποίοι πραγματικά μας δίνουν πολύ μεγάλη δύναμη με τον ενθουσιασμό και με τη χαρά που υποδέχονται αυτή την πρωτόγνωρη πρόσκληση από το Θεσσαλικό, και φυσικά στους εργαζομένους του Θεσσαλικού Θεάτρου, στους δικούς μου ανθρώπους, οι οποίοι δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά, στο Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά και στους συντελεστές και στους ηθοποιούς της παιδικής και φιλικής σκηνής του Θεσσαλικού Θεάτρου. Είμαστε εδώ και υποσχόμαστε πως θα υποδεχόμαστε τα παιδιά σας πάντα με μια ζεστή αγκαλιά και με ένα ζεστό χαμόγελο, έτσι ώστε να έχουμε τις καλύτερες δυνατές συνθήκες, ούτως ώστε επιστρέφοντας τόσο στο σχολείο αλλά και στις οικογένειές τους, να τους έχουμε προσφέρει μια στιγμή χαράς, μια στιγμή ανεμελιάς, μια στιγμή η οποία θα τους κάνει να αγαπήσουν την τέχνη, να γαληνέψει η ψυχή τους και να βοηθήσουμε σε αυτό το πολύ δύσκολο έργο που ξέρουμε όλοι ότι έχετε αναλάβει. Ως πρόεδρος του Ελληνικού Θεάτρου θέλω να δεσμευτώ ότι όσο θα μπορούμε εμείς να ορίσουμε τη στήριξη του Ελληνικού Θεάτρου, αυτό θα γίνει θεσμός. Με τη βοήθεια τη δικιά σας και με τη συνεννόηση μαζί σας θα προσπαθήσουμε να το ενισχύσουμε έτσι περαιτέρω και στα μέτρα του δυνατού να μπορούμε να υλοποιούμε αυτό το πραγματικά θεάριστο έργο. Είναι πραγματικά πολύ σημαντική στιγμή για μένα. Νομίζω είναι από τις ομορφότερες μέρες μου κατά την ενασχόλησή μου με την πολιτική και τα κοινά, καθώς μπορούμε να δώσουμε βήμα όχι απλά στην κοινωνία, αλλά στους μικρούς μας φίλους που με τις δικές τους ιδιαιτερότητες και ειδικές δεξιότητες δίνουν χαρά σε εμάς. Και χθες βρέθηκα με τα παιδιά από το ειδικό σχολείο και είδα πραγματικά χαμόγελα, είδα αγνά ευχαριστώ, αγνό ενθουσιασμό, τα οποία μας κάνανε να ομορφύνει η μέρα και η δικιά μου αλλά και όλων των ανθρώπων του Θεσσαλικού Θεάτρου. Σας ευχαριστώ πολύ και είμαστε στη διάθεσή σας πάντα.